πεις, να πεις την ιστορία που πήγε στο Μπουρδέλο και ήταν που και έπιανε στα τέτοια. Έκανε τα μπαλάκια από κάτω. Τα μπαλάκια. Και τρόμαξα και σώθηκε και έφυγα με τα κόμπλερα. Πήγαμε με το προβάδι από πίσω. Και μέσα να λέω παπά το ράσο. Πέτα το ράσο. Γιατί. Και πάει να πει σαν εικόνα. Δεν ήταν σαν ομαλό. Ήταν άντρας. Κάνω τα μπαλάκια. Και μετά σώθηκε και έφυγα. Πήγαμε με το προβάδι. Τι πήγε να σου κάνει? Το προβάδι από πίσω. Όταν έκανα κακό στο μπούτι θέλω. Γιατί προσεγγατή μου κολλάει ευρωπαϊκές ατρογές. Τρομοντάω. Παιδιά. Και ένα από εδώ, δεν μου έρχεται στο μυαλό τώρα. Έλα, τις φαντασιώσεις σου πες. Τα σεξουαλικά σου πες. Δεν έχω πότρο να κάνω όργες σε ένα πότρο, να κάνει ουσιαστικά. Και δεν έχω γιατί με κάποιες να πιούς σάρκες. Να μην σε πουλιάσω, να μην κάτω αστράκι, να γίνω μόνιμα. Έτσι, πες, ξεθύμανε, πες τα όλα. Έκανα με κάψη, ένα υπέξιο, μια λάμπα. Μου ήταν σιγάρα πάνω πολύ μου. Πενταδέ και αυτά, και 26 και περισμένοι. Πενταδέ και αυτά, μου ήταν αναμένος, και εδώ πέρα και περιμένει η γυναίκα σε τηλεφώνημα. Όχι αν δεν μάθει η γυναίκα την τιμή, την Ολυμπία, να πάρει τηλέφωνο. Πώς και κάνει να με προσφύγει στα χαμνά. Στα χαμνά. Θα βαρύνει την Ολυμπία, και ό,τι προκύψει. Θα βαρύνει την Ολυμπία, και αυτή να είναι θερμή. Πόσο θερμή? Να είναι υπέξιο. Τι θέλει να σου κάνει? Θα μου κάνει, τα δώσει όλα, που λέω λόγο. Τα δώσει όλα, χοντρή, όχι, και αυτή να σε με πειράζει, να είναι σε γυναίκα. Μέχρι 58, 60, το πολύ. Ναι, δεν φταίει και πιτσερίκες. Από το 15. Όχι, ανήλικε, από 20 πάνω. Υπάρχει και μέσα. Από το περιστατικό και δίκαιο φορά, νομίζω ότι να πήγα στο τμήμα για εξακρίβωση. Τρίνοντα αυτό στον δρόμο, πάμε στο τμήμα τη ασφάλεια. Γιατί λέω τι έχω κάνει. Το χώρα μου λέει που μα φίλει πάμε εκεί, με ξαναχούν, βγαίνουν. Του κρατήρου 20 ώρα, λέει να δουν εσύ. Εγώ πιάσα και φώναζα, όλοι τα μέσα εκεί. Και τα τελευταία μου αφήσανε. Να πω ότι δεν έκανε μετά. Εγώ το πουλά και 10 λεπτά, Σταυρό. Θα πω 7 ευρώ. Πριν 4 χρόνια βρήκα το πουλά και λεπτά. Χειμώνασα, τα βρήκα, τι τα καλά. Τι τα έκανες? Ορκίασα. Τι έκανες? Πάνε, να πω για πτάνε. Ναι, πες. Ό,τι θες. Γυναίκες κοινές. Τι Κοινές γυναίκες. Του πόρνες. Και τα όσα όλα. Θα βγω πολύ, θα βγω πολύ πια. Θα βγω γενιά σου κοίτω. Εγώ πάντα αναμένω και περνώ τηλέφωνο. Όποια γυναίκα συμβεί, να με πάρει το τηλέφωνο. Ποιο είναι το τηλέφωνο σου? Δεν θέλω να μου κάνει. Εδώ έχεις. Δεν θυμάμαι να παίρνω. Λοιπόν, 6, 43. Ναι, 43. 65, 39, 81. Πετυχώς περιμένω τηλέφωνο. Ο πηγός του γιατί καίγομαι. Με ένα υπέξιο. Να σου πω, ένα τραγουδάκι, καλωραίο. Όχι ρε. Όχι ρε. Εγώ θα ξέρω ο Πανάγος, ο μεγάλος είναι στο γενικό όνομά μου, Πανάγης 32 και 7. Πες αυτό με την Ανίτα. Είμαι εγώ, νέος, έχω μεγάλο πτέος, παρακαλώ, Ανίτα να πάρω μια πίπα. Δεν λένε, μια Ανίτα υπάρχει στον κόσμο και δηλαδή. Μια Ανίτα υπάρχει στον κόσμο. Αθαναή. Όχι, Ανίτα, έλα Αθαναή. Μια Ανίτα υπάρχει στον κόσμο. Θα το έχω κι άλλα. Δεν είχε πες για τη μάχη τίποτα. Μα τι κάνει, ο Γλωκέτα τι κάνει. Η μάχη είναι καλή. Δεν μπορώ να ξεκινάει το άλλο. Όχι, δεν είναι εκθέσεις. Μέχρι τα πάντα να προσθέσω το μαλακί σήμερα. Κάνω και έτσι, το θέλω μου. Δεν βρίσκεται το δαχτυλάκι. Όχι. Δεν κάνει, όχι. Κόντια περιμένει να πάρει και την έκποδο, όποια επιθυμεί, με τη διάθεσή της. Αρχή να καταλαβαίνει. Δηλαδή δεν υπάρχει εδώ, δεν υπάρχει εδώ. Πες τη γεια σου. Γεια σου, πάει, γεια σου, πάει. Μια φορές, μια φορές. Μια φορές θα κάνω. Πες, χαιρέτησε τη, θα το δει. Μάχη, και σπούς, ο γιατρός. Ο Γιάννης κάτι. Να σου πω, κάνε μια αφιέρωση στη μάχη να το δει. Τι να πω. Κάτσε μια αφιέρωση στη μάχη. Κάνε τη μάχη, θα τα σκοπείς.
Και αφιερώνω το DVD μου. Το DVD. Το φορνό DVD μου. Και περιμένω, και πολλά φυλάκια, γιατί είμαι γιατρός. Γιατί είμαι γιατρός.